Κεφάλαιο 15. Η παρέμβαση των μεγάλων δυνάμεων και η ναυμαχία του Ναβαρίνου. Στην ναυμαχία του Ναβαρίνου, τον Οκτώβριο του 1827, αγγλικά, γαλλικά και ρωσικά πολεμικά πλοία ήρθαν αντιμέτωπα με το στόλο των Τούρκων και των Αιγυπτίων. Η νίκη των ναυτικών συμμαχικών δυνάμεων συνέβαλε αποφασιστικά στην απελευθέρωση της Ελλάδας. Το ξέσπασμα της Ελληνικής Επανάστασης, τον Μάρτιο του 1821, αρχικά καταδικάστηκε από τις μεγάλες δυνάμεις της εποχής. Η Ιερή Συμμαχία, που συγκροτήθηκε το 1815 μεταξύ της Ρωσίας, της Πρωσίας, της Αυστρίας, της Αγγλίας και της Γαλλίας, με κοινές αποφάσεις που έλαβε σε συνέδριά της το 1821 και το 1822, ήταν αντίθετη απέναντι σε οποιαδήποτε επαναστατική κίνηση. Όμως, μετά τον απαγχωνισμό του Οικουμενικού Πατριάρχη Γρηγορίου του Πέμπτου, την ημέρα του Πάσχα του 1821 και τις διώξεις των Ελλήνων υπηκόων της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, ο Ρώσος πρεσβευτής αναχώρησε από την Κωνσταντινούπολη το καλοκαίρι του 1821 και οι σχέσεις των δύο χωρών επιδεινώθηκαν. Από τον τρίτο χρόνο της Επανάστασης και καθώς ο αγώνας των επαναστατημένων Ελλήνων συνεχιζόταν, τα συμφέροντά τους στην περιοχή και ο αυξανόμενος ανταγωνισμός ανάμεσά τους έκαναν τις μεγάλες δυνάμεις να μεταβάλουν σταδιακά τη στάση τους απέναντι στο ελληνικό ζήτημα, αντιμετωπίζοντας το πιο ευνοϊκά. Έτσι, το 1823 η αγγλική πολιτική έγινε φιλική προς τους αγωνιζόμενους Έλληνες, με αποτέλεσμα να αλλάξει και η στάση της Ρωσίας, που δεν ήθελε να αφήσει στους Άγγλους την πρωτοβουλία των διπλωματικών κινήσεων. Οι μεγάλες δυνάμεις αποφάσισαν να μεσολαβήσουν από κοινού για την επίλυση του ελληνικού ζητήματος. Το 1827 η Αγγλία, η Γαλλία και η Ρωσία υπέγραψαν στο Λονδίνο συνθήκη που καλούσε τις δύο εμπόλεμες πλευρές να κάνουν ανακοχή και να αρχίσουν διαπραγματεύσεις για τη δημιουργία αυτόνομου ελληνικού κράτους. Η υψηλή πύλη όμως, ενθαρρυμένη από τις στρατιωτικές της επιτυχίες, αντέδρασε απορρίπτοντας τη μεσολάβηση. Τότε αγγλικά, γαλλικά και ρωσικά πολεμικά πλοία, με αρχηγούς τους ναυάρχους Κόντριγκτον, Δεριγνή και Χέιδεν, κατέπλευσαν στην Πύλο για να εφαρμόσουν τις αποφάσεις των μεγάλων δυνάμεων. Στην ναυμαχία του Ναβαρίνου, τον Οκτώβριο του 1827, ενωμένες οι ναυτικές συμμαχικές δυνάμεις αντιμετώπισαν με επιτυχία τον τουρκο-αιγυπτιακό στόλο, καταστρέφοντάς τον ολοκληρωτικά. Η νίκη του στόλου των συμμαχικών δυνάμεων στο Ναβαρίνο ήταν καθοριστική και επιτάχυνε τις εξελίξεις, οδηγώντας τελικά στην απελευθέρωση της Ελλάδας.